Διεθνές διπλωματικό τείχος απέναντι στην Άγκυρα χτίζει, κυρίες και κύριοι, η Αθήνα, θέτοντας την κλιμακούμενη τουρκική προκλητικότητα στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων, με τον Νίκο Δένδια να συναντάται παράλληλα με τον Αμερικανό ομόλογό του Μάικ Πομπέο. Κοντά μας είναι ο Απόστολος Μαγκυριάδης. Απόστολε, πάμε να δούμε αναλυτικά την διπλωματική αντεπίθεση της Αθήνας. Πριν από λίγο ολοκληρώθηκε η συνάντηση Δένδια Πομπέο. Και μόλις πήραμε πλάνα από αυτή την συνάντηση, γίνεται στη Βιέννη, καθότι εκεί έφτασε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών για συναντήσεις και με τον Αυστριακό Υπουργό Εξωτερικών. Ο Νίκος Δένδιας λοιπόν έθεσε το θέμα της τουρκικής παραβατικής συμπεριφοράς στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, εξήγησε την κρισιμότητα και την επικινδυνότητα της κατάστασης και παράλληλα εξέφρασε την ευχαρίστηση της ελληνικής πλευράς, το ευχαριστώ της ελληνικής πλευράς προς την Αμερικανική για την δήλωση στήριξης από το State Department πριν από τρεις ημέρες. Σύμφωνα με πληροφορίες, η Αθήνα εξέφρασε την επιθυμία παρουσίας των ΗΠΑ, εμφανώς ή αφανώς στην περιοχή, για να δώσει ένα στίγμα αποκλιμάκωσης στην ένταση και βεβαίως εκφράζεται αισιοδοξία ότι κάποια στιγμή θα επικρατήσει λογική από την άλλη πλευρά. Πριν από δύο λεπτά είδαμε στο Twitter σχόλιο από την πλευρά του Μάικ Πομπέο, ισχυρή σχέση ΗΠΑ και Ελλάδας, άμεση ανάγκη να μειωθεί η ένταση στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Να σου πω επίσης ότι ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών συναντήθηκε και με τον Αυστριακό Υπουργό Εξωτερικών, ο οποίος εκδήλωσε την ανάγκη η Ευρώπη πλέον να αναθεωρήσει συνολικά τις σχέσεις της με την Τουρκία. Του έθεσε και το ζήτημα της Αγίας Σοφιάς και βεβαίως όλη την συνολική συμπεριφορά της Άγκυρας σε κρίσιμα ζητήματα στην Συρία, στη Λιβύη και βεβαίως στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Πριν από αυτή τη συνάντηση με τον Μάικ Πομπέο, τον επικεφαλής της Αμερικανικής Διπλωματίας, ο Νίκος Δένδιας, εδώ τον βλέπουμε στη στιγμιότυπα με τον Αυστριακό ομολογό του, συμμετείχε από την Βιέννη στην τηλεδιάσκεψη που πραγματοποιήθηκε με την συμμετοχή των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό το άτυπο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων που έγινε με τηλεδιάσκεψη. Εκεί ο Νίκος Δένδιας έδειξε φωτογραφικό υλικό αλλά και την πραγματική εικόνα του συμβάντος με την φρεγάτα Λίμνος. Μάλιστα, από ό,τι μαθαίνουμε από διπλωματικές πηγές, ο Ζωζέ Μπορέλ εξέφρασε την ελπίδα να μην χρειαστεί να ξαναδούμε κάτι αντίστοιχο. Οι συζητήσεις για κυρώσεις κατά της Τουρκίας θα πραγματοποιηθούν στο επόμενο άτυπο συμβούλιο 28 Αυγούστου στο Βερολίνο, με διαζώσεις παρουσία πλέον των Υπουργών Εξωτερικών. Πρέπει να σου πω ότι υπήρξε ένα κύμα υποστήριξης των ελληνικών θέσεων. Υπήρξαν χώρες οι οποίες βγήκαν μπροστά, Υπουργοί Εξωτερικών που μίλησαν για την ανάγκη αλληλεγγύης της Ευρώπης απέναντι στις ελληνικές θέσεις. Χώρες όπως η Γαλλία, η Αυστρία, η Ιρλανδία και η Πολωνία, αλλά και ακόμη και η Ιταλία, ήταν ένθερμοι υποστηρικτές των ελληνικών θέσεων σύμφωνα με διπλωματικές πηγές. Το θέμα της τουρκικής προκλητικότητας και της συνολικής κατάστασης στη Νοτιοανατολική Μεσόγειο μαθαίνουμε ότι απασχόλησε πάνω από ώρα το Συμβούλιο των Εξωτερικών Υποθέσεων. Αντιλαμβάνεσαι και εσύ βεβαίως και τη σημασία που αποδίδουν και οι Ευρωπαίοι αλλά και οι Αμερικανοί στα όσα συμβαίνουν αυτή την ώρα. Απόστολε, σε ευχαριστούμε. Να ακούσουμε τη δήλωση του Νίκου Δένδια και μετά επιστρέφουμε με αντίδραση Ουάσιγκτον, κυρίες και κύριοι. Η σημερινή μέρα υπήρξε ιδιαίτερα πυκνή και παραγωγική. Συναντήθηκα πριν από λίγη ώρα με τον Αμερικανό συναδελφό μου, τον Υπουργό Εξωτερικών, κύριο Μάικ Πομπέο. Η σαφής τοποθέτηση του State Department δεν επιτρέπει την παραμικρή παρερμηνία. Είχα λοιπόν την ευκαιρία να τον ευχαριστήσω για αυτή την σαφή θέση του Υπουργείου του και της Αμερικανικής πλευράς. Του ανέπτυξα την κατάσταση που επικρατεί στην Ανατολική Μεσόγειο. Ως γνωστόν, η Τουρκία κλιμακώνει την παραβατική της συμπεριφορά, επιδιώκει έτσι την επιβολή τετελεσμένων. Η Τουρκία στρατιωτικοποιεί την κατάσταση, εκθέτει με τον πιο προφανή τρόπο την έλλειψη νομικών επιχειρημάτων από την πλευρά της. Τόνισα στον κύριο Πομπέο, όπως και στους Ευρωπαίους συνομιλητές μου, ότι η Τουρκία είναι η μόνη υπαίτεια για την κλιμάκωση της έντασης στην Ανατολική Μεσόγειο. Είδαμε τη δήλωση όπως ήρθε από την ΕΡΤ. Πάμε τώρα στην ανταποκριτριά μας Κατερίνα Σόκου για να δούμε, Κατερίνα, τι λέει το State Department μετά τη συνάντηση Δένδια Πομπέο. Καλησπέρα. Πριν λίγο το State Department ανακοίνωσε ότι ο Υπουργός Πομπέο συναντήθηκε βεβαίως με τον Έλληνα ομόλογό του, τον κύριο Δένδια. Τόνισε το State Department τις πολύ ισχυρές σχέσεις των δύο χωρών, της Ελλάδας και των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά και την επίγουσα ανάγκη βεβαίως να μειωθεί η ένταση στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτή είναι η πρώτη αντίδραση όπως την έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή.